Καλησπέρα στους φίλους και τις φίλες της Prime News, στο μικρόφωνο Δημήτρη Σωτηρίου. Η παράνοια σε όλο της το μεγαλείο. Αφού η κυβέρνηση θεσμοθέτησε την καταστροφή της φυσιολογικής οικογένειας και λίστεψε τα φυσικά δικαιώματα των παιδιών, τώρα βάζει μπρος για να καταρτήσει, λέει, εθνικό σχέδιο για την άγουρη παραβατικότητα. Δηλαδή, πρώτα μπόλιασαν με δηλητήριο τη ρίζα της κοινωνίας και τώρα ασχολούνται με το πώς να αντιμετωπίσουν τους σάπιους καρπούς που οι ίδιοι παράγουν. Τα περιστατικά βίας ανηλίκων έχουν γίνει πλέον μάστιγα που σαρώνει τη χώρα. Ιδιαίτερα μετά τις ολέθριες πολιτικές εγκλεισμού που εφαρμόστηκαν στα χρόνια της πανδημίας, η εξαγρίωση των νέων μοιάζει με ηφαίστειο που εξεράγει και δεν σταματά να κατακαίει την κοινωνία. Κάθε μέρα ακούμε, διαβάζουμε, μαθαίνουμε για τουλάχιστον 3-4 περιστατικά ομής βίας εντός και εκτός σχολείων. Απειλές, εκβιασμούς ακόμα και σε γονείς. Την προηγούμενη εβδομάδα ο Μητσοτάκης συγκάλεσε διυπουργική σύσκεψη ανακοινώνοντας ότι θα δημιουργήσει μια επιτροπή ειδικών, φοβάμαι τον να ακούω τη λέξη ειδικός, οι οποίοι θα αναλάβουν να συντάξουν μια εθνική στρατηγική με προτινόμενα μέτρα για την αντιμετώπιση της βίας από τα συναρμόδια υπουργεία. Οι υπουργοί που συμμετείχαν σε αυτή τη διάσκεψη ήταν από την παιδεία, την προστασία του πολίτη, τη δικαιοσύνη, την κοινωνική συνοχή και φυσικά ο Υπουργός Επικρατείας. Η κυβέρνηση ισχυρίζεται ότι σκοπός αυτής της παρέμβασης είναι η ανάγκη ουσιαστική προστασίας των δικαιωμάτων του παιδιού, αλλά και η στήριξη των αξιών του κράτους δικαίου. Καλά, για το κράτος δικαίου δεν χρειάζεται να μιλήσουμε εμείς, μίλησε η Ευρωβουλή που καταδίκασε τη χώρα μας ως κράτος αναλευθερίας που καταδυναστεύει τη λειτουργία της δικαιοσύνης. Αλλά για την προστασία των δικαιωμάτων του παιδιού, για ποια προστασία μιλάμε? Όταν έχεις φροντίσει σαν κράτος να αντιμετωπίζεις τα παιδιά ως εμπορική πραμάτια, με την woke πελατεία, με την θεωρία της αφύπνισης, με τι μούτρα ισχυρίζεσαι ότι θα προστατέψεις τα παιδιά από την αγριότητα? Τα μέτρα που προωθούνται από αυτό το εθνικό σχέδιο είναι εντελώς επιδερμικά και αφορούν μόνο τα αιτιατά και όχι την αιτία. Συγκεκριμένα πρόκειται για μέτρα καταστολής και επιτήρησης. Για παράδειγμα, προβλέπεται η πιο έντονη αστυνόμευση σε σημεία που συγκεντρώνονται έφηβοι, η αυστηρότερη επιτήρηση του διαδικτύου και η χαρτογράφηση συμμοριών, η λειτουργία ψηφιακής πλατφόρμας που θα φιλοξενεί καταγγελίες για περιστατικά βίας, διάφορες καμπάνιες ευαισθητοποίησης, σχετικά σποτάκια με φιλοδορήματα στα κανάλια, αλίμονο, κτλ. Κτλ. Όλα αυτά ακούγονται ωραία και θα μπορούσαμε να τα συζητήσουμε ως μέτρα εφόσον το ίδιο το κράτος σταματούσε να βάζει φωτιά στην νεολαία μέσα από τα σχολεία και τους διεστραμμένους νόμους που ψηφίζει συνεχώς. Για να σβήσεις μια φωτιά, την στοχεύεις στη βάση της, όχι στις φλόγες που πετάγονται ολόγυρα. Αλλιώς, κοροϊδεύεις τον κόσμο και απλά χρησιμοποιείς την ανήλικη βία ως βολικό πρόσχημα για να επιβάλλεις την ατζέντα ολοκληρωτισμού σου με ασφιχτικά μέτρα επιτήρησης που ούτως ή άλλως επιδιώκεις να εφαρμόσεις. Η στρατολόγηση των αυριανών εγκληματιών γίνεται μέσω μιας άθλιας παιδείας και μιας διδακτικής ύλης που προάγει την ανηθικότητα. Ό,τι σπέρνεται στα σχολεία και την οικογένεια θερίζεται στην κοινωνία και η κυβέρνηση Μητσοτάκη φρόντισε να διαφθείρει και τους δύο θεσμούς. Το να δασκαλεύεις το παιδί στο σχολείο ότι δεν υπάρχουν όρια και να περιμένεις ότι στην κοινωνία θα τους επιβάλλεις όρια είναι εντελώς ηλίθιο. Έχεις έναν δάσκαλο που δεν μπορεί να δουλέψει όπως πρέπει γιατί το κράτος τον θέλει όμηρο της woke εθνομηδενιστικής ατζέντας και έχει από γονείς ως και βουλευτές πάνω από το κεφάλι του να τον απειλούν γιατί δεν έβαλε καλό βαθμό στα παιδιά τους. Ποιος καθηγητής τολμάει σήμερα να επιβάλλει μια αυστηρή ποινή για την ανήθικη συμπεριφορά ενός μαθητή? Θα τον σταυρώσει ο ίδιος ο δικαιωματισμός που διδάσκεται στα σχολεία. Πώς περιμένουμε λοιπόν από αυτό το παιδί να υπολογίζει τις ποινές του κράτους, από πού και ως πού και με ποιο σκεπτικό?
Από την άλλη, η διδακτική ύλη απονευρώνεται από κάθε παραδοσιακή αξία και αντί για τον δρόμο της αρετής, προβάλλεται ο δρόμος της απαχτής. Στο ταξίδι του παιδιού προς την ενηλικίωση, το ίδιο το κράτος σαμποτάρει τους σταθμούς μιας υγιούς ανάπτυξης, το γονιό, τον δάσκαλο και την πίστη. Το παιδί δεν μαθαίνει ποτέ το φρένο που παρέχει ένας ηθικός κώδικας και μοιραία οδηγείται στον εκτροχιασμό. Και τι ακριβώς μπορεί να καταφέρει μια εντονότερη αστυνόμευση? Οι αστυνομικοί δεν προλαβαίνουν να τρέχουν πίσω από φρικτά εγκλήματα ενηλίκων. Θα περιορίσουν εκείνα των ανηλίκων? Και 5.000 ψυχολόγους και ψυχιάτρους να ρίξεις πάνω στην παιδεία, εφόσον τους καταστρέφεις την παιδική ηλικία, συντρίμια θα μαζεύεις. Εφόσον τα πονηρεύεις πρόωρα και τα σπρώχνεις προς τον νοσηρό κόσμο των μεγάλων, πώς δεν θα θερήσεις έτσι την παιδική νοσηρότητα? Δεν είναι ανάγκη να μπει κανείς σε υψηλές κοινωνιολογικές αναλύσεις για να καταλάβει τι εξαγριώνει τα παιδιά μας σήμερα. Πάρτε για παράδειγμα τις κοινωνίες των Ρωμά, όπου η εγκληματικότητα, η χρήση ναρκωτικών και τα αντικαταθλιπτικά κάνουν θράψη. Αν θέλετε να ρίξετε μια ματιά στο κοντινό μέλλον της νεολαίας μας, δείτε μια μικροκοινωνία όπως αυτή το Ρωμά που βρίσκεται χρόνια μπροστά στην ανήλικη βία. Πώς μεγαλώνουν τα παιδιά των Ρωμά? Σε κοινωνίες που τους καταστρέφουν την αθωότητα, σε μια κουλτούρα παιδικής εκμετάλλευσης και πρόνοιας σεξουαλικοποίησης, όπου χάνεται εντελώς η αγνότητα. Οι προσλαμβάνουσες εικόνες για το σιγκανάκι είναι οι καθημερινές σεξουαλικές συνευρέσεις των γονιών του σε ένα τσαντήρι 5x5, η εγκληματικότητα του καταβλισμού και το βρώμικο σχολείο του πεζοδρομίου. Ο μέσος Ρωμά ενηλικιώνεται βιαίως μέχρι τα 10 του και στα 12 με 15 πρέπει να παντρευτεί σύμφωνα με την παράδοση. Αποτέλεσμα αυτού είναι μια μαζική καταφυγή των ενήλικων Ρωμά προς τα αντικαταθλιπτικά, για να μην αναφερθούμε και στα ναρκωτικά. Τα συστατικά για την εξαγρίωση των παιδιών είναι η φτώχεια, ο αναλφαβητισμός, η πρόωρη σεξουαλικοποίηση και τα παραβατικά πρότυπα. Με αυτά έχεις το ιδανικό κοκτέιλ για ανήλικη βία και άγουρο έγκλημα. Μήπως δεν προωθούνται τα ίδια ακριβώς και στην ευρύτερη κοινωνία σήμερα? Εκατοντάδες χιλιάδες οικογένειες ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας με τον καθημερινό βραχνά της επιβίωσης. Έχεις αχρηστευμένη και μηχανική παιδεία. Έχεις πανσεξουαλισμό στα σχολεία, τις τηλεοράσεις και τα social media. Έχεις παραβατικά πρότυπα στη μουσική, βλέπε τράπερ, την βιομηχανία του θεάματος και το lifestyle. Το κοινωνικό λοιπόν κοκτέιλ είναι έτοιμο. Έχει ήδη σερβιριστεί. Και τέλος, έχεις καταστροφή της ίδιας της σύνθεσης της οικογένειας από ένα κράτος που χρησιμοποιεί τα παιδιά ως εμπόρευμα. Πώς λοιπόν να περιμένει κανείς ότι θα αποδώσει το οποιοδήποτε εθνικό σχέδιο κατά της ανήλικης βίας? Ποιον νομίζουν ότι κοροϊδεύουν για ακόμα μια φορά οι κύριοι της κυβέρνησης?